ένα παιχνίδι γεμάτο, ένα παιχνίδι με ένταση, με ευκαιρίες. Το λογίζει ως θετικό από πλευράς αντίδρασης που έβγαλε η ομάδα ή ως αρνητικό από το γεγονός ότι έχασε 2 βαθμούς γιατί ήταν η μοναδική που προσπάθησε να κερδίσει το μάτς. Αυτό είναι un juego cheio de intensidade, cheio de oportunidades perdidas para a nossa equipa. Portanto, no último balanço que fizemos sobre esse jogo, ficamos com ponto positivo do facto que a equipa reagiu muito bem do último jogo ou estamos a ficar pouco tristes sobre os golos que não podíamos marcar e que no final mostrou-se que só uma equipa queria ganhar hoje. Não, é verdade. Os nossos jogadores hoje estão de parabéns. Reagimos bem ao último resultado em casa, que não foi o que queríamos. O jogo que vimos aqui já foi um bocadinho a sequência da segunda parte que fizemos no último jogo, porque a primeira realmente foi má. Mas é verdade, hoje merecíamos ter... Os jogadores hoje mereciam ser felizes, mereciam sair daqui com uma vitória. Temos é que ser consistentes agora com este comportamento. Consistentes, com caráter e com identidade. Συγχαρητήρια καταρχάς στους ποδοσφαιριστές, γιατί πραγματικά σήμερα κάνανε ό,τι μπορούσαν για να κερδίσουν και θεωρώ ότι είναι άδικο να φεύγουν από το γήπεδο με κατεβασμένο το κεφάλι και να μην τους έχει δοθεί αυτή η χαρά της νίκης, γιατί πραγματικά είναι η ομάδα που προσπάθησε σήμερα μέχρι τέλους να κερδίσει αυτόν τον αγώνα. Όσον αφορά το παιχνίδι, θεωρώ ότι είναι κάπως λίγο μια συνέχεια του δευτέρου μηχρόνου που κάναμε στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, που η ομάδα προσπάθησε και εκεί πέρα, παρόλο που ο αντίπαλος μας μπλόκαρε αρκετά καλά και συνέχισε σήμερα ακόμα καλύτερα, δημιουργώντας πάρα πολλές ευκαιρίες, δείχνοντας χαρακτήρα και ξεκάθαρη ταυτότητα. Σίγουρα μας λυπεί το γεγονός ότι δεν καταφέραμε να κερδίσουμε έναν αγώνα τον οποίο θεωρώ εγώ πως αξίζαμε να κερδίσουμε. Ωστόσο, αυτό που μένει στο τέλος είναι πραγματικά όλη η προσπάθεια αυτών των ποδοσφαιριστών και θεωρώ ότι με ανάλογη συνέχεια θα έρθουν και τα θετικά αποτελέσματα. Μέχρι στιγμή στη σεζόν έχουμε δει ένα μοτίβο που μετά από ένα αρνητικό παιχνίδι και με κακή εμφάνιση ακολουθεί ένα καλό παιχνίδι με καλή εμφάνιση. Σήμερα δεν ήρθε η νίκη, αλλά η εμφάνιση ήταν τελείως διαφορετική από την προηγούμενη Κυριακή. Είναι αυτό, έχει να κάνει με την προσωπικότητα και το χαρακτήρα των ποδοσφαιριστών, έχει να κάνει με τη δουλειά που γίνεται στις προπονήσεις, με τον νεύρο που πρέπει να βγάλουν όλοι με εκείνον πρώτο και τους ποδοσφαιριστές. Τι ακριβώς. Πρώτα απ' όλα, alguém pode dizer que sempre depois de um mau resultado vem uma reação muito forte da parte dos jogadores. Em termos de rendimento, ok, às vezes ganhamos, às vezes empatamos, mas fica essa imagem. Portanto, se o senhor pode explicar se tem visto, se tem reparado em primeiro lugar isso e se pode explicar se, por exemplo, é depois mais nervo dentro do jogo, os jogadores querem provar que são capazes, que têm caráter, ou é uma mistura de todas essas coisas? Há uma coisa que as pessoas fora têm que perceber, uma coisa. Os jogadores procuram fazer o melhor que conseguem, que podem a cada jogo. É verdade que nem sempre nós conseguimos estar no nosso melhor. Muitas vezes nós não toleramos isso aos jogadores, mas a verdade é que deram uma boa resposta. A verdade é que estes campeões trabalharam muito bem, estes jogadores trabalharam muito bem na preparação para este play-off e fizemos um jogo mau contra todas as previsões no último jogo. Fizemos um jogo globalmente mau. Mas como disse hoje, eles estão de parabéns. Temos agora que ser consistentes com este comportamento. E toda a gente que está no clube, toda a gente que trabalha no clube, os nossos fãs, mais do que nunca temos que estar unidos. Não podemos ser uma equipa, quando ganhamos somos os maiores e quando perdemos ninguém presta. Temos que ser consistentes no apoio que fazemos à nossa equipa, porque é nos momentos em que nós precisamos estar unidos, é que percebemos quem é que está junto, quem é que quer ir para a frente. E este ano tem sido uma época difícil, mas como disse, com resiliência, com trabalho, nós vamos chegar aos objetivos que queremos. Αυτό που θέλω να καταλάβει ο κόσμος είναι ότι οι ποδοσφαιριστές πάντα προσπαθούν να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν και να βγάλουν τον καλύτερο τους εαυτό. Σίγουρα κάποιες φορές δεν το καταφέρουν αυτό. Ωστόσο, κάποιες φορές πραγματικά οι ίδιοι θα μπορούσαν να έχουν κάνει κάτι καλύτερο. Κάποιες φορές είναι και μερίδιο, έχει ένα μεγάλο μερίδιο και ο αντίπαλος, ο οποίος καταφέρει και σε μπλοκάρει πάρα πολύ καλά. Ωστόσο, οι ποδοσφαιριστές πάντα προσπαθούν να δώσουν τον καλύτερο τους σε αυτό και η αλήθεια είναι πως έχουν δουλέψει πάρα, πάρα πολύ κατά τη διάρκεια της μίνι προετοιμασίας που κάναμε για την έναρξη των play-off. Η αλήθεια είναι ότι όλοι μας απογοητευτήκαμε πάρα πολύ από τον τελευταίο αγώνα, γιατί κανένας από εμάς δεν περίμενε ότι θα κάναμε ένα κακό παιχνίδι, γιατί σε γενικές γραμμές η ομάδα έκανε ένα κακό παιχνίδι την προηγούμενη αγωνιστική. Ωστόσο, είδαμε σήμερα ότι η αντίδρασή τους ήταν πάρα πολύ δυνατή, δείξανε χαρακτήρα και προσωπικότητα και αυτό το οποίο προσπαθούμε τώρα αυτή τη στιγμή να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε με σταθερότητα, να πιάσουμε μάλλον αυτή την εμφάνιση και βάσει αυτής να συνεχίσουμε ανωδικά και να μην ξαναπάμε προς τα κάτω.
Οι ποδοσφαιριστές από την πλευρά τους έχουν όλη την διάθεση να το κάνουν αυτό, γιατί πραγματικά είναι πρωταθλητές και το έχουν αποδείξει αυτό. Απλώς αυτό το οποίο ζητάω είναι ότι αυτή τη στιγμή είναι η στιγμή να είμαστε όλοι ενωμένοι, η διοίκηση, οι ποδοσφαιριστές, οι παίχτες, ο κόσμος. Όλοι μαζί ενωμένοι λοιπόν σε αυτήν την προσπάθεια που είναι δύσκολη, σε μια δύσκολη σεζόν με πάρα πολλά σκαμπανεβάσματα, αρκετούς τραυματισμούς, αναπάντηχους τραυματισμούς, βαθμούς που έχουν χαθεί, τους οποίους θα μπορούσαμε να έχουμε κερδίσει. Εδώ πέρα λοιπόν είναι που πρέπει όλοι μαζί να συνεχίσουμε ενωμένοι μέχρι το τέλος, και στο τέλος είναι που πλέον θα γίνει ο τελικός απολογισμός, για να δούμε τι έχουμε καταφέρει και τι όχι. Σε αυτή τη δεδομένα δύσκολη σεζόν, όπως ανέφερε, το ζητούμενο είναι η σταθερότητα για τα επόμενα παιχνίδια. Έχουμε δει τα δύο πρώτα, έχουμε ένα δείγμα. Τι κρατάμε από αυτά τα δύο πρώτα παιχνίδια και πώς θα επιτύχουμε αυτή τη σταθερότητα, δεδομένου ότι πλέον αρχίζουν παιχνίδια τρία ανά εβδομάδα? Pourtant, c'est vrai que agora precisamos dessa consistência até o fim. Portanto, em primeiro lugar, desde o momento que temos feito dois jogos, o que é que podemos retirar globalmente desses dois jogos, quais são as nossas conclusões, e em segundo lugar, se podemos manter essa consistência desde o momento que agora vamos começar os jogos cada três dias? Eu posso-vos garantir que seguramente destas equipas que estão no play-off, a equipa que mais mexeu durante a época toda fomos nós, seguramente. Não tivemos uma equipa consistente ao longo da época, por diversos problemas que fomos tendo ao longo da época. Mas, como disse, os jogadores mostraram hoje aqui que estão todos preparados para jogar. Têm tido oportunidades, uns jogaram menos, outros jogaram mais. Este meio-campo que nós vimos aqui é um meio-campo novo, porque temos que o refazer em função do problema que tivemos com o Mizic. Agora é continuar a trabalhar, é continuar a tirar as coisas positivas que fizemos neste jogo e ser consistentes no nosso jogo, ser consistentes na nossa forma de defender, ser consistentes na nossa forma de atacar, porque temos um objetivo claro neste play-off, que é assegurar o nosso segundo lugar. Σίγουρα κάτι τέτοιο δεν θα είναι εύκολο από τη στιγμή που έρχονται και παιχνίδια ανά τρεις ημέρες, και δυστυχώς από την αρχή της σεζόν θεωρώ πως είμαστε η ομάδα που έχει πειράξει περισσότερο, μπορούμε να πούμε, τον σε εισαγωγικά βασικό της κορμό, γιατί η ομάδα έχει αποδείξει ότι έχει ποδοσφαιριστές ικανούς να αγωνιστούν που έχουν λιγότερο χρόνο συμμετοχής. Παραδείγματος χάρη, σήμερα είδαμε ένα κέντρο με δύο ποδοσφαιριστές οι οποίοι το δίδυμα αυτό το οποίο το είχαμε δει στην αρχή τη σεζόν, το ξαναβλέπουμε τώρα, γιατί βάσει αυτών το οποίο ζητούσε ο συγκεκριμένος αγώνας θεωρούσαμε ότι είναι το καλύτερο δυνατό, και είδαμε ότι ανταποκριθήκανε πάρα πολύ καλά. Σίγουρα λοιπόν η σταθερότητα θα έρθει μέσα από τη συνεχή δουλειά στις προπονήσεις και μέσω και της πίστης που έχουμε στην ομάδα και στο χαρακτήρα αυτής. Είναι κάτι εφικτό, είναι κάτι αρκετά δύσκολο, ωστόσο μπορούμε να τα καταφέρουμε για να μπορέσουμε να κατακτήσουμε τουλάχιστον την δεύτερη θέση, η οποία θα μας δώσει την ευκαιρία να πάμε στα προκριματικά του Champions League.